Άλλη μια χρονιά Γιαγκούλια. Βασικά ευχαριστούμε όλο τον κόσμο αυτόν που έρχεται εδώ πέρα και τους κατασκηνωτές. Όπως βλέπετε είμαστε σε ένα χώρο φανταστικό, είμαστε δίπλα στον ποταμό Αλιάκμονα, στον Άγκωνα, σε ένα φανταστικό μέρος. 13η χρονιά, όπως είπα, τα Γιαγκούλια, σε μια δύσκολη χρονική περίοδο και για τη χώρα και για όλους μας. Προσπαθούμε να δώσουμε μια διέξοδο στον κόσμο. Η διέξοδο αυτή που έδινε ο φίλος μας, ο Εγκλιπών, ο Γιάννης Χασπερίδης, ο υπονομαζόμενος Γιαγκούλας, σε εμάς τους φίλους του τα Σαββατοκύριακα, περνούσαμε ευχάριστα εδώ πέρα. Αυτό το ίδιο θέλουμε να δώσουμε και στον κόσμο που έρχεται εδώ πέρα και βλέπουμε ότι ο κόσμος είναι πάρα πολύ ευχαριστημένος, γιατί αυτοί που έρχονται ξαναέρχονται και θα έρχονται συνέχεια. Να ευχαριστήσουμε φυσικά τους χορηγούς μας, οι οποίοι είναι πάρα πολλοί και διαχρονικοί. Ευχαριστούμε τους θελοντές εδώ πέρα, οι οποίοι βοηθάνε κάθε χρόνο, και εννοείται το ΔΣ καταθέτουμε ψυχή και σώμα για να μπορέσει να στηθεί όλο αυτό το σκηνικό και να περάσουμε όμορφα. Την επόμενη χρονιά να έρθετε κι εσείς και όλοι μαζί θα αναζήσουμε ξανά μια εμπειρία εδώ κάτω στο λιμέρι του Γιαγκούλα, έτσι εγώ το αποκαλώ να πούμε, του οποίου θα πούμε έκλεβε και έδινε στους φίλους του διασκέδαση και αγάπη και χαρά. Κάναμε ίσιο ό,τι βλέπαμε στραβό.
Ισορροπήσαμε στο άσπρο και στο μαύρο. The moon is the only light we see. No, I won't be afraid. No, I won't be afraid. As long as you stand by me, stand by me. So darling, darling, stand by me. Oh, stand by me. Oh, stand by me, stand by me. Κατεβαίνει το κατράμι και τα ανάβει. Χρόνια στα ρούχα, το ψαρόλαδο μυρίζει. Κι ο λόγος της μες στο μυαλό σου να σφυρίζει. Ο μπουσούλας είναι που στρέφει το καράβι. Μια προσπάθεια που συνεχίζεται, μια προσπάθεια που όλο και περισσότερο αποκτά φίλους, φανατικούς φίλους, μια ομάδα ανθρώπων που αγάπησε αυτή την περιοχή, που θέλει να προωθήσει τον τόπο, κατάφερε με στοιχειώδη μέσα να δημιουργήσει ένα θεσμό με απήχηση σε όλη τη Βόρεια Ελλάδα. Πρέπει να συγχαρούμε αυτούς τους ανθρώπους. Δείχνουν με τον καλύτερο τρόπο ότι έχουμε επιλογές, ότι μπορούμε να συνθέσουμε, ότι μπορούμε να φέρουμε καλό αποτέλεσμα και χρειάζεται τη στήριξή μας. Αυτό άλλωστε σηματοδοτεί και δική μου παρουσία από την πρώτη μέρα που οργανώθηκε αυτός ο θεσμός. Καλή επιτυχία και προσκαλώ και εγώ όλους τους Γρεβενιώτες να κάνουν ένα πέρασμα, να γνωρίσουν μια γωνιά πανέμορφη δίπλα από τον Αλιάκμονα ποταμό, να δουν τα δρόμενα, να δουν τις αθλοπαίδειες που διοργανώνουν. Είναι ειδικά για τα νέα παιδιά μια ευκαιρία να γνωρίσουν έναν άλλο τουρισμό, μια άλλη προοπτική που έχει σχέση με το περιβάλλον, με τον αθλητισμό, και μέσα από όλα αυτά κατάφεραν και πέρασαν με τον καλύτερο τρόπο πώς μπορούμε να ευαισθητοποιήσουμε τον κόσμο για το περιβάλλον. Το περιβάλλον των Γρεβενών που εγγυάται την προοπτική για τη διέξοδο και την ανάδειξη όλης της περιοχής μας. Να είναι όλοι καλά. Όπως κάθε χρονιά και φέτος βρισκόμαστε εδώ πέρα σε αυτό το όμορφο μέρος για να γιορτάσουμε τα Γιανκούλια. Κάθε χρόνο βελτιώνονται οι εκδηλώσεις. Είμαστε πάντα, ήμουν σαν αντιπεριφερειάρχης, αλλά και θα είμαι και σαν δήμαρχος πάντα σε τέτοιου είδους εκδηλώσεις. Ελπίζω και εύχομαι η ΔΕΗ στα ανταποδοτικά που εδώ και χρόνια έχει υποσχεθεί να γίνει αυτός ο δρόμος τουλάχιστον φέτος να το κάνει πραγματικότητα. Θα επιμείνουμε σε αυτή την κατεύθυνση, γιατί όπως καταλαβαίνετε χωρίς δρόμο είναι λίγο δύσκολα τα πράγματα. Ας ευχηθούμε όλοι μαζί ότι του χρόνου θα είναι πολύ καλύτερο όσο αφορά το οδικό δίκτυο. Εύχομαι σε όλους να περάσουν καλά, καλή διασκέδαση. Μια εκδήλωση στα Γιανκούλια η οποία έχει κρατήσει στο βάθος του χρόνου. Την παρακολουθήσαμε και τη στηρίξαμε και ως Νομαρχιακή Αυτοδιοίκηση και ως Δημοτική Αρχή το προηγούμενο διάστημα. Εντάξαμε και ένα έργο στο Λίντερ με τη διαμόρφωση και την ανάπλαση του χώρου. Θεωρώ ότι μπήκαν τα βασικά που έπρεπε να γίνουν, βασικές πινελιές, έτσι ώστε να βοηθήσουν αυτή την προσπάθεια που στηρίζεται στον εθελοντισμό αυτών των παιδιών που διοργανώνουν τα Γιανκούλια. Συγχαρητήρια στους διοργανωτές και πάλι, και νομίζω ότι το επόμενο βήμα, το λιθαράκι που θα ολοκληρώσει όλη αυτή την προσπάθεια, είναι η ολοκλήρωση και του δρόμου, έτσι ώστε να είναι πιο εύκολη πρόσβαση και μεγαλύτερη συμμετοχή ενδεχομένως των επισκεπτών σε αυτή την εκδήλωση. Σας εύχομαι καλή διασκέδαση. Θα ήθελα να πω κάτι, ότι η μουσική βάλα μεγάλη πλάτη. Είναι ο Μάικης ο Σεβίλογλου, ο οποίος μας είπε, γιατί σκεφτόμαστε να τα κάνουμε τα Γιανκούλια διαφορετικά απλά, είπε όχι, κόντρα στο καιρό να το κάνουμε, και τον ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλή διασκέδαση. Ξέρω ότι η καιρή είναι δύσκολη όντως. Να ξέρετε όμως ότι αυτές οι βραδιές είναι και κοπιαστικές για όλους όσους συμμετέχουν να τις στυλώσουν και να τις χτίσουν. Και θα πρέπει να καταλαβαίνουμε ότι είναι ανάγκη πλέον, δηλαδή δεν γίνεται διαφορετικά. Στους καιρούς, τους χαλεπούς, όλοι μαζί θα βάλουμε πλάτη για να πάμε λίγο πιο μπροστά.
και λιδόνια από την Αράπια. Άιντε κάσπρα μου περιστεριά, περιστεριά από τη Μοσκόβια. Ψάξω κι άλλα βέφαρα, φίλια να τους χαρίσω, το δάκρυ από τα μάτια τους για πάντα θα το σβήσω. Φωνή να βγάλω δυνατή καθώς ξαναγεννιέμαι κι αγάπη παλιά απ' την αρχή θα βρω να τυραννιέμαι. Ξέρω αγάπη σαν πόλη κι αντέχω κι άλλο το μοσό, μ' αν είναι αρρώστια να αγαπώ δεν θέλω να γλιτώσω. Στα παλιά, στα πεταγαμένα και στη σταχτιά απ' τη φωτιά. Στα παλιά, στα πεταγαμένα και στη σταχτιά απ' τη φωτιά. Πέταξα τα περασμένα κι είπα δε με νοιάζει πια. Πέταξα τα περασμένα κι είπα δε με νοιάζει πια. Βάσανα γλυκά θεμένα στις αγάπης την κλωστή, μες της λησμονιάς τα τρένα νόμιζα είχαν ξεχαστεί. Πας του όνειρου μου την πόρτα πρόβαλες χαράματα και τα κλάματα με πνίγουν σαν τις μανές που ανοίγουν των παιδιών τα γράμματα. Ζητείτε χώρα επίγοντος τους νόμους να τηρείτε όντως. Ζητείτε χώρα στους αιώνες να έχει αρχηγό φιλανθρώπο που να αγαπάει τον άνθρωπο να παίζει με κανόνες. Φόβος των μηχανοδηγών είναι ένας όπως τα λέω, είναι ένας γεροπλάτανος μαγκούφης και παραφορός. Παίρνει ανάποδες, γέρνει και πέφτει στις γραμμές. Γιάννη το τρένο, πως τα λέω, Γιάννη το τρένο από ταυτή. Μην την περνάς στη Γευγενή.
άνθρωπος παλιά κι είχε παιδιά στην ξενιτιά. Έχω στο μικρό μου κόσμο μια κανέλα και ένα δυόσμο, αχ τι βασανόγλυκο να μοιράσω μες στα δυο. Τώρα την καρδιά ξυπνάει, τα λολάχνα τη μεθάει. Δεν μπορώ να αποφασίσω, φεύγω αλλά γυρνάω πίσω. Αφού λοιπόν τα πάντα είναι γραμμένα, από της μοίρας το στυλό και το μέλα, ό,τι από μένα είναι και θα είναι διαλεγμένα, είναι αυταπάτη μες στις πλάσεις στην πλεκταλή. Άρα δεν φταίω που σε χωρίσα μωρό μου, κι άσε με μόνη μέσα στο διπλό καημό, να ψάχνω λυσασμένα για να βρω μια λύση που θα είναι πάλι ό,τι μοίρα αποφάσισει. Άρα είμαι εγώ η γυναίκα η μοίρα, η πρώτη η μετέπειτα κι όμως η τελευταία, που τη ζωή σου πως και πάντα κανονίζω κι έτσι ανάπηρα και τη δική μου την ορίζω. Καλός δρόμος κι εσύ Θεός στο βάθος να μου κρύβεις λόγια κι εγώ να ζω μοναχός να γυρνώ τις νύχτες με δανεικό κορμί. Δρόμος, καλός δρόμος, χωρίς να ξέρω όμως αν τελειώσει ο δρόμος, αν θα περάσει ο πόνος πες μου πως ακόμα θα πατώ στο κόμμα και εσύ ψηλά εκεί. Στο φουστανάκι μου, για την παρκωτοπούλα, αρκωτοπούλα, βαρύ το τσάκι μου. Για την παρκωτοπούλα, αρκωτοπούλα, βαρύ το τσάκι μου. Ένα καλοκαίρι, άιτε και δε μου, μπορέ δε μου στείλες χαπέρι. Άιτε και δε μου, μπορέ δε μου στείλες χαπέρι. Κοιτάζω γύρω μου τώρα, για πρώτη φορά έρχομαι εδώ στο σύλλογό σας. Κάποιο φίλο μου παιδικό, δεν τον βλέπω. Ποιος να είναι? Ο φίλος μου Παρασκευαίδης ο Χρήστος. Να είναι καλά εκεί που είναι. Καλή διασκέδαση.
στον ύπνο μου, άιντε και στον ύπνο μου. Ήρθε μια μαυρομάτα, άιντε και μου φιλήσε. Ήρθε μια μαυρομάτα, άιντε και μου φιλήσε. Έλα για εκεί. Κάνω να πάρω άλλο, αχ, πιάνω το χέρι της. Χριστέ και Παναγιά μου, αχ, να γίνω τερίτης. Χριστέ και Παναγιά μου, αχ, να γίνω τερίτης. Είσαι όμορφη κι ωραία, βρε Μπετζότισσα, αν με αγάπας τα αλήθεια δεν σε ρώτησα. Βρε τα μαρτάκια σου τα μαύρα, λαμπρά και φωτιά, και τα χείλη σου είναι μπλοκά, είναι πυρκαγιά.